Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Και βεβαίως δεν θέλω να ξεχνάτε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Κάτι σας ταιριάζει, κάτι δεν σας ταιριάζει. Σε κάθε περίπτωση αν θέλετε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Η υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα. Εύχομαι για όλους να είναι καλά και ευλογημένα. Για να δούμε. Επιλέγετε αμέθιστος, πράσινο φθορίτης, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Εντάξει, όταν συμβαίνουν κάτι τέτοια είναι καταπληκτικό, δηλαδή χαίρομαι τόσο πολύ που δεν περιγράφεται. Όταν λέμε υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα και διπλώνει η κάρτα πάνω που ανακατεύω, είναι καταπληκτικό, γιατί αυτή η κάρτα είναι ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό όμως, είναι απίστευτο. Έχουμε λοιπόν εδώ μία κάρτα που δηλώνει ότι πολύ σύντομα θα έχετε μία πολύ ευχάριστη είδηση. Μπορεί να είναι επικοινωνία με κάποιον άνθρωπο με τον οποίο είχατε πολύ καιρό να έχετε επικοινωνία και επαφή. Μπορεί να περιμένετε μία απάντηση για κάτι. Για μία εργασία, για να, δεν ξέρω, για οτιδήποτε κι αν αφορά στη ζωή σας, να ξέρετε ότι αλλάζουν οι ρυθμοί. Εδώ περνάμε σε πολύ γρήγορους ρυθμούς, είναι από τις ελάχιστες, για να μην πω η μοναδική κάρτα στην Ταρό, η οποία μας μιλά για ταχύτητα, για αλλαγή των ρυθμών ζωής, για εξελίξεις, για εκπλήξεις. Είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με τον κεραυνοβόλο έρωτα ακριβώς εξαιτίας αυτού του αναπάντεχου και του γρήγορου και όλο αυτό μαζί, όλη αυτή η ενέργεια. Και επίσης για τον ίδιο λόγο έχει συνδεθεί και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τα mail, με τα μηνύματα που στέλνουμε. Πολλές φορές η κάρτα εμφανίζεται όταν κάποιος νιώθει ότι με έναν τρόπο η ζωή του είναι σαν να έχει βαλτώσει και έρχεται αυτή η κάρτα να φέρει τελείως διαφορετικές ενέργειες. Πολλές φορές έχει στόχευση, έτσι, στοχεύεται σε κάτι πολύ συγκεκριμένο και όλες οι προσπάθειες είναι προς τα εκεί, δεν διασπάστε σε πολλά διαφορετικά πράγματα. Γι' αυτό μπορεί να φέρει και επιτυχία, μπορεί να κλείσει εκκρεμότητες, κύκλους ζωής οι οποίοι λιμνάζουν και δεν έχουν καμία ουσία, απλώς τραβούν πίσω. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, καταπληκτική κάρτα, απαντά 100% στο σημερινό μας θέμα. Τώρα θα μου πείτε τι είναι συγκεκριμένα για τον καθέναν από εσάς. Εύχομαι και ελπίζω να το δούμε, θα ανοίξουμε ένα σωρό κάρτες αλίμονο, αλλά εδώ είχαμε μια εξαιρετική πρώτη κάρτα, ένα καταπληκτικό ξεκίνημα. Για να δούμε.
Οκ, εδώ λοιπόν έχουμε έναν άσο σπαθί. Όσο κι αν διαφέρει στις ενέργειές της η συγκεκριμένη κάρτα αναφορικά με την προηγούμενη, υπάρχουν κάποια κοινά. Όπως δηλαδή και αυτή η κάρτα εμφανίζεται όταν κάποιος έχει μπλοκαριστεί συναισθηματικά και δεν πάει ούτε μπρος ούτε πίσω, γιατί εστιάζει μόνο εκεί, σε αυτό που τον προβληματίζει, σε αυτό που τον έχει πληγώσει, σε αυτό που τον έχει ταλαιπωρήσει. Και εμφανίζεται αυτός ο άσος σπαθί και τα σπαθιά συνδέονται με το πνεύμα, με τη διάβγεια, με το μυαλό μας και σου λέει μήπως να αφήσεις λίγο στην άκρη το συναίσθημα και να εστιάσεις στη λογική, γιατί μπορεί να σου ανοίξει δρόμους, να ξεκαθαρίσει καταστάσεις, να διαλύσει οποιαδήποτε ψευδαίσθηση πιθανόν να υπάρχει για κάποια κατάσταση. Θεωρώ ότι μέχρι στιγμής τουλάχιστον αυτό που σε κάποιους από εσάς είναι σημαντικό τη δεδομένη στιγμή είναι να γίνει ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα στη ζωή σας και να κάνετε μία επανεκκίνηση με άλλους ρυθμούς, με άλλες ταχύτητες, απαλλαγμένες και απαλλαγμένοι από βάρη τα οποία δεν πρέπει πλέον να τα σηκώνετε. Πολύ απλά. Οκ, το βλέπω, όλο αυτό σας προβληματίζει, είστε σε μία φάση που σκέφτεστε, που ξανασκέφτεστε, που προβληματίζεστε, που κάτι θέλετε να κάνετε, αλλά και κάτι σας τραβά πίσω. Εδώ δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω κάτι, δηλαδή η κάρτα δηλώνει κατάσταση και όχι αποτέλεσμα. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να σας οθήσει μπροστά, μπορεί όμως να μείνετε και στην κατάσταση την οποία βρίσκεστε αυτή τη στιγμή. Είναι καθαρά δικό σας το θέμα, μη βιαστείτε καθόλου να πάρετε την όποια απόφαση, γιατί εδώ μπορεί να έχουμε να κάνουμε με μία απόφαση ζωής και φυσικά θα πρέπει αυτό να το σεβαστείτε και να πάρετε το χρόνο σας οπωσδήποτε. Για να δούμε. Wow. Εδώ έχουμε μια μεγαλειώδη κάρτα, έτσι, όπως και να το κάνουμε, έχουμε έναν άσο κούπα, υπέροχη απεικόνηση στη συγκεκριμένη ταρό και εγώ θεωρώ ότι τελικά μια χαρά θα τα καταφέρετε και θα μπορέσετε να ξεπεράσετε την όποια κατάσταση σας ταλαιπωρεί και να κάνετε το μεγάλο βήμα μπροστά. Το θεωρώ, έτσι είπαμε ότι και με την κάρτα που δίπλωσε την ώρα που ανακάτευα, ότι σίγουρα θα λάβετε κάποια ευχάριστα νέα και ξέρετε, επειδή έχουμε δύο άσους εδώ, μιλάμε και για ξεκινήματα, έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό, είναι πάρα πολύ σημαντικό και μπορεί να σας στείλουν ένα μήνυμα, να σας στείλει κάποιος άνθρωπος ο οποίος έτσι μπορεί να είχατε σχέση παλιότερα ή μπορεί και να μην είχατε σχέση, αλλά να έχει συναίσθημα για εσάς. Μπορεί να λάβετε ένα δώρο, μπορεί να γνωρίσετε μια καινούρια φίλη ή έναν καινούριο φίλο, μπορεί να κάνετε μια υπέροχη βόλτα κοντά στη θάλασσα ή όχι μόνο στη θάλασσα, οτιδήποτε αφορά το υγρό στοιχείο. Μπορεί να ξεκινήσετε να κάνετε ως χόμπι ίσως αρχικά κάτι πολύ δημιουργικό, κάτι καλλιτεχνικό όμως, έτσι. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, εξαιρετική εξέλιξη έχουμε εδώ. Για να δούμε άλλη μια καρτούλα. Οκ, εσείς εκεί σε κάποιον ή σε κάποια που σας λείπει απεριόριστα, που νιώθετε πολύ έντονη ακόμα την απώλεια. Αυτό είναι διάχυτο όντως στο δικό σας το άνοιγμα. Έρχονται όμως ευκαιρίες, έρχονται ωραία νέα, έρχονται καινούρια ξεκινήματα. Δεν είναι κρίμα να μείνετε στην προηγούμενη κατάσταση και να χάσετε όλα αυτά τα υπέροχα που έρχονται. Φυσικά εννοείται ότι εσείς θα κάνετε αυτό που εσείς νιώθετε
εννοείται αυτό, απλώς εγώ λέω τα δικά μου, την άποψή μου εν πάση περιπτώσει. Μάλιστα, λοιπόν, η κυρία Λένορμαν δίνει ρέστα στο άνοιγμά σας, και για είδηση μιλάει πάρα πολύ γρήγορα, έτσι, και για πολύ ευχάριστα νέα, νέα τα οποία θα σας δώσουν και πάλι την ελπίδα. Θα σας φέρουν και πάλι το χαμόγελο στη ζωή σας και αυτό είναι εξαιρετικό. Χαίρομαι πάρα πολύ και ξέρετε και κάτι, πιθανότατα εδώ με την τρίτη καρτούλα, κάτι για το οποίο έχετε ευχηθεί πάρα πολύ, μία μεγάλη ευχή που έχετε, μία προσδοκία, ένας στόχος για τον οποίο όμως έχετε εργαστεί σκληρά. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή, εντάξει, ότι αυτή την περίοδο, εν πάση περιπτώσει, θα έχετε έτσι μία είδηση, θα πραγματοποιηθεί αυτός ο στόχος ζωής, αυτό το όνειρό σας, για το οποίο το τονίζω, θα έχετε εργαστεί πάρα πολύ σκληρά. Παιδιά, είναι απίστευτο, φύγετε από εκεί. Λοιπόν, 2 φορές ανοίξαμε την ίδια κάρτα. 2 φορές. Πόσο μεγάλη θλίψη, πόσο μεγάλος πόνος. Αφού εδώ είναι μια ιστορία που έχει τελειώσει, γιατί δεν ανοίξαμε κάρτα επανασύνδεσης για να σας πω ότι κάποιος που έχει φύγει από τη ζωή σας θα γυρίσει πίσω. Είναι και πρέπει να ακολουθείτε και τη ροή της ζωής, γιατί κοιτάξτε, έρχεται και ξανάρχεται στο άνοιγμά σας. Το καινούριο ξεκίνημα με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό, με χαρά. Τι να πω, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Είναι κρίμα δηλαδή να έρθουν όλα αυτά τα όμορφα στη ζωή σας. Για να δούμε, θα μας πει τι είναι αυτό το ξεκίνημα, μάλιστα. Δεν μας λέει, η αλήθεια είναι, τι θα είναι αυτό το ξεκίνημα. Αυτό που μας λέει σίγουρα βέβαια η κάρτα εδώ της δύναμης, Μεγάλη Αρκάνα, ότι θα καταφέρετε να βρείτε και πάλι τη δύναμη μέσα σας. Θεωρώ ότι θα είναι τόσο πολύ έντονα, δυνατά αυτά που θα μάθετε, που θα σας ταρακουνήσουν και τελικά θα καταφέρετε να φύγετε από εδώ. Και αυτό είναι για το δικό σας το καλό φυσικά, όσοι και όσες το επιθυμείτε, μπορεί να είναι, εγώ θεωρώ με τις κάρτες που έχω, ότι πέραν του αισθηματικού που σας είπα, ότι κάτι μπορεί να κινηθεί σε αυτό το κομμάτι αναφορικά με κάτι καινούριο βέβαια, έτσι, πιστεύω ότι, όπως σας είπα, κάποιος στόχος, ο οποίος μπορεί να είναι επαγγελματικός, μπορεί οτιδήποτε, ναι, είναι η στιγμή να πραγματοποιηθεί. Και σας το εύχομαι ολόψυχα και πραγματικά έτσι θα περιμένω με πολύ χαρά να μου επιβεβαιώσετε αυτά τα υπέροχα νέα, ότι όντως σας ήρθαν αυτές οι υπέροχες ειδήσεις. Και πολύ σύντομα το είπαμε, έτσι, η κάρτα η πρώτη που πετάχτηκε είναι το πολύ σύντομα, οπότε θα περιμένω με πολύ χαρά να μου επιβεβαιώσετε αυτά τα ευχάριστα νέα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι τα δικά σας υπέροχα νέα που θα λάβετε σύντομα. Λοιπόν, η δική σας καρτούλα εδώ, αυτό που δηλώνει είναι ότι έχετε πολύ μεγάλη ανάγκη από ηρεμία, από χαλάρωση, από αποκατάσταση πιθανότατα μιας σχέσης. Μπορεί κάποιος άνθρωπος έτσι να έχετε
παρεξηγηθεί με κάποιον άνθρωπο, να έχετε τσακωθεί με τον αγαπημένο σας ή την αγαπημένη σας και βεβαίως η επιθυμία σας είναι να αποκατασταθεί αυτό, να ηρεμήσετε κι εσείς, να αποκατασταθεί η επικοινωνία τουλάχιστον μεταξύ σας. Μπορεί επίσης να θέλετε να πάτε ένα ταξίδι, πιθανότατα μέσω θαλάσσης. Για να δούμε. Ορίστε τα ευχάριστα νέα που έχετε να λάβετε εσείς. Μάλιστα, Βασιλιάς Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, πέρα όμως από τα ζώδια, ένα μήνυμα αγάπης, συμφιλίωσης, πολύ πιθανόν. Μπορεί εδώ να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα μεσολαβήσει ανάμεσα σε εσάς και στο πρόσωπο, έτσι που μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί, γιατί έχει υπέροχες ενέργειες αυτός ο βασιλιάς και θέλει να αποκαθιστά τις σχέσεις των ανθρώπων. Έχει πολύ αγάπη, έχει αποδοχή, είναι η ήρεμη δύναμη, μπορούμε να πούμε, αυτός ο βασιλιάς, αλλά φυσικά εννοείται ότι μπορεί να είναι και το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, που πιθανότατα έτσι πιο ήρεμα θα σκεφτεί τι έγινε, πώς έγινε και γιατί έγινε και θα επικοινωνήσει μαζί σας και άμεσα μπορούμε να πούμε, γιατί έχουμε βασιλιά. Ο βασιλιάς είναι πολύ υψηλά, έτσι, στην ακολουθία των καρτών. Γι' αυτό λοιπόν από αυτό συμπεραίνω. Έχουμε εδώ ένα υπέροχο ζευγάρι. Μάλιστα, ένα ζευγάρι που είναι, μπορώ να πω, και αντίθετοι μεταξύ τους, έτσι, γιατί έχουμε κούπες και έχουμε μπαστούνια. Έχουμε νερό και φωτιά. Το νερό σβήνει τη φωτιά βέβαια, αλλά εδώ θεωρώ ότι είναι αλληλοσυμπληρώνεστε. Αστρολογική αντιστοιχεία της βασίλισσας Μπαστούνη είναι με το ζώδιο του Κρυού, αλλά πέρα από τα ζώδια έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική παρουσία, έτσι. Πάρα πολύ δυναμική γυναίκα, είναι καινοτόμος, είναι οραματίστρια, είναι πάρα πολύ ερωτική βεβαίως και έχει μια τέτοια άβρα που ανεξαρτήτως εμφάνισης μπαίνει σε ένα χώρο και όλοι θα γυρίσουν να την κοιτάξουν. Τώρα, εδώ, επειδή έχουμε ζευγάρι, μπορεί να είναι και ανάποδα, δηλαδή να είναι εδώ ο άντρας και εδώ η γυναίκα. Δεν έχει καμία σημασία, έτσι. Οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς, για να μπορούμε έτσι να έχουμε κάποιο σημείο αναφοράς. Λοιπόν, για να δούμε, γιατί πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Μάλιστα, προσθέθηκε και ένα τρίτο ζώδιο στην παρέα μας, είναι το ζώδιο της Παρθένου, αλλά εδώ έχουμε τον Ερημίτη, μεγάλη αρκάνα, που μπορεί να μας δηλώνει ότι και οι δύο νιώθετε πάρα πολύ μόνοι σας ο ένας μακριά από τον άλλον. Για να δούμε τι εξέλιξη θα έχουμε. Καμία επικοινωνία και καμία επαφή δεν έχετε. Υπάρχει ανταγωνισμός, παιδιά, σε αυτή τη σχέση. Κάτι γίνεται, γιατί υπάρχει ανταγωνισμός. Όμως εδώ έχουμε και την κάρτα του θανάτου. Ο θάνατος πολλές φορές στα ερωτικά μπορεί να δηλώνει την αναγέννηση της σχέσης από τις τάχτες της. Έχουμε δεύτερη φορά το ζώδιο του Σκορπιού στο άνοιγμά σας. Το έχουμε με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Και βέβαια θέλω να προχωρήσουμε παρακάτω για να δω αν όντως κάτι τέτοιο θα γίνει. Γιατί αν γίνει έτσι αυτό που σας είπα και αναγεννηθεί η σχέση από τις τάχτες της, αυτό θα είναι πολύ δυνατό και ανέλπιστο για εσάς, έτσι, γιατί έχουμε μεγάλη αρκάνα εδώ. Ναι, νάτι και η είδηση ξεκάθαρα. Λοιπόν, πολύ, ορίστε, εδώ, είδηση. Επικοινωνία θα έχετε, εσείς περιμένετε, αλλά έρχονται τα ευχάριστα εδώ. Τρυφερότητα, ευαισθησία, σχέση. Πάρα πολύ ωραία, μα πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε.
Εντάξει, και είναι και κρίμα ένα τόσο δυνατό ζευγάρι να μην είστε μαζί. Πολύ δυνατό ζευγάρι όταν έχουμε βασιλιά και βασίλισσα. Βέβαια είπαμε, εντάξει, είναι αντίθετα τα στοιχεία, αλλά και τι έγινε. Μάλιστα. Λοιπόν, δεύτερη φορά ανοίξαμε τη βασίλισσα των Ράβδων. Προσθέθηκε στην παρέα μας και το ζώδιο του υδροχόου με έναν βασιλιά σπαθί. Θα ζητήσω μία διευκρινιστική κάρτα, ούτως ώστε να βγάλω κάποια πιο ασφαλή συμπεράσματα. Τι είναι αυτός τώρα ο βασιλιάς εδώ? Είναι ένα καινούριο πρόσωπο ή ένα πρόσωπο που υπάρχει ήδη στη ζωή σας, ή απλά μας δηλώνει ότι η κατάσταση ανάμεσά σας θα ξεκαθαρίσει? Για να δούμε. Λοιπόν, πολύ μεγάλες αλλαγές έχουμε. Άρα, εάν δεν είστε μαζί, έτσι, οι κάρτες λένε ότι έχετε να περιμένετε, αν μη τι άλλο, έτσι, μία επικοινωνία σίγουρα, επειδή ανοίξαμε με το βασιλιά, έχουμε δεύτερη φορά εδώ και το ζώδιο του υδροχόου, είναι πολύ εντυπωσιακό εδώ στο άνοιγμά σας που έχουμε διπλά ζώδια, και εννοώ δηλαδή και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολύ θετικές ενέργειες στο να αποκατασταθεί η σχέση σας με έναν άνθρωπο που είχατε, έτσι, μπορεί να έχετε τσακωθεί, να μην έχετε καμία επικοινωνία, καμία επαφή, και να είναι μια ανταγωνιστική σχέση, δηλαδή είτε εσείς να νιώθετε ζήλια, ας πούμε, είτε η άλλη πλευρά να νιώθει ζήλια. Τώρα υπάρχουν όμως αυτές οι ήρεμες ενέργειες, η ήρεμη δύναμη που μπορεί να συνειδητοποιήσει ότι μπορεί να έχει κάνει και κάπου λάθος και να σας πάρει έτσι ένα τηλέφωνο, να σας ζητήσει να συναντηθείτε από κοντά και να ξεκαθαρίσετε έτσι αυτή την κατάσταση, να μην αφήνετε ανάμεσά σας αυτές τις αρνητικές ενέργειες. Δεύτερη φορά η βασίλισσα μπαστούνι, έχουμε ταχύτητα πάλι εδώ, έτσι, έχουμε γρήγορες εξελίξεις, δεν είναι κάτι που θα πάει μακριά, θα έχετε γρήγορες εξελίξεις, οπότε όλα θα πάνε καλά, υπάρχει ελπίδα και μένουμε εκεί γιατί παρακάτω δεν μας εξασφαλίζει, έτσι, είναι μια κάρτα σαν να έχουμε άσο, που σημαίνει ότι σας δίνει το ξεκίνημα, σας δείχνει το φως στο τούνελ και από εκεί και πέρα το πώς θα εξελιχθεί περαιτέρω η κατάσταση θα δείξει, έτσι, γιατί σίγουρα για τον καθένα σας μπορεί να είναι μια εντελώς διαφορετική εξέλιξη. Πάντως, τα νέα θα έρθουν, θα είναι πολύ ανακουφιστικά και θα περάσετε έτσι σε πιο ήρεμες ενέργειες. Και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι και όσες το επιθυμείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια είναι τα υπέροχα νέα που θα λάβεις εσύ σύντομα. Είστε σε ένα δίλημμα, είστε πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με κάποιον και υπάρχουν ανάμεσά σας θέματα άλυτα. Άλυτα όχι με την έννοια ότι δεν μπορείτε ακριβώς να τα λύσετε εσείς, αλλά είναι πάνω από εσάς. Κάτι τέτοιο φαίνεται εδώ στην κάρτα βάση στη δική σας. Βλέπω ότι τις νύχτες περνάτε δύσκολα, άγρυπνες νύχτες. Σκέψεις, πάρα πολλές σκέψεις, που αφορούν ένα χωρισμό. Αυτό τον άνθρωπο
τον νιώθατε σαν οικογένειά σας. Πολύ δικό σας άνθρωπο. Φυσικά γνωρίζατε τις δυσκολίες. Έτσι εδώ έχουμε έναν συντονισμό της κάρτας βάσης με όσα έχω δει μέχρι εδώ, με όλες τις κάρτες που έχω ανοίξει. Γνωρίζατε πολύ καλά ότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες, δώσατε μάχη, δεν καταφέρατε να την κερδίσετε αυτή τη μάχη. Νιώθετε ότι έχετε ιτηθεί, δεν είναι ακριβώς έτσι βέβαια, γιατί δεν μπορούμε δυστυχώς στη ζωή να κερδίζουμε όλες τις μάχες. Ένας βίαιος χωρισμός, δηλαδή έτσι τουλάχιστον το βιώνετε, έτσι το βιώνετε. Πολύ βίαιο αυτό το χωρισμό. Θα ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και ίσως θα πρέπει να κάνετε κανένα ταξιδάκι λίγο, να πάρετε μια ανάσα, να μπορέσετε έτσι να αναπνεύσετε κι εσείς, έστω και μια μονοήμερη εκδρομή δηλαδή, έτσι. Κάποιον παρακολουθείτε ή κάποιος σας παρακολουθεί, να ξέρετε. Τώρα, θέλω να στείλω μία προειδοποίηση σε όσες ή σε όσους έχουμε εδώ να κάνουμε με μία διαδικτυακή σχέση, αν και εφόσον έτσι, μία ειδική περίπτωση που θέλω να την αναφέρω. Να κρατάτε πολύ μικρό καλάθι, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δηλαδή, επειδή έχουν συμβεί πάρα πολλά και διαρκώς εξακολουθούν να συμβαίνουν βέβαια έτσι, αναφορικά με διαδικτυακές έτσι, ιστορίες συναισθηματικές, πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές, ώστε αν περάσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα και δεν υπάρξει έτσι επικοινωνία και επαφή προσωπική, τότε να ξέρετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Αν το ένστικτό σας το λέει, να το ακούσετε το ένστικτό σας. Έτσι, αυτό αδιαπραγμάτευτο σας το λέω. Για τους υπόλοιπους μπορεί εσείς να παρακολουθείτε κάποιον ή κάποιος να παρακολουθεί εσάς. Και πάμε να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Βλέπετε, αυτό που σας είπα ακριβώς εδώ έρχεται να το επιβεβαιώσει η κυρία Λένορμαν. Μιλάω για το πόσο μεγάλη προσοχή πρέπει να δίνετε και πόσο μικρό καλάθι πρέπει να κρατάτε αναφορικά με διαδικτυακές γνωριμίες. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι πλέον στην εποχή μας είναι ένας τρόπος να γνωρίζονται οι άνθρωποι. Δεν διαφωνώ. Απλώς λέω ότι πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές και να μην αφήνετε μια κατάσταση να χρονίζει. Εκτός αν δεν σας ενδιαφέρει να θέλετε αυτή τη συνθήκη, έτσι. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Εγώ μιλάω για όσες και για όσους έχετε προσδοκίες και νομίζετε ότι κάτι θα εξελιχθεί παρακάτω και το βλέπετε να μην εξελίσσεται. Λοιπόν, εδώ έχετε και κάτι φίδια που πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ σε όποια από τις δύο εκδοχές σας έχω δώσει εδώ. Έχετε ένα όνειρο, έχετε έναν στόχο ζωής. Για να μπορέσετε να τον πραγματοποιήσετε αυτό το στόχο ζωής, θα πρέπει να εργαστείτε πάρα πολύ σκληρά γι' αυτό. Γιατί εδώ έχουμε το πηγάδι των ευχών, έτσι ονομάζεται αυτή η κάρτα στην κυρία Λένορμαν. Το θέμα είναι όμως ότι το λέει πάρα πολύ καθαρά ότι χρειάζεται σκληρή δουλειά για να μπορέσει να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, αυτό το όνειρο ζωής. Για να δούμε, εσείς νέα δεν θα πάρετε βρε παιδιά. Στα δύο προηγούμενα ανοίγματα είχαμε. Βέβαια εντάξει δεν επιλέγω τις κάρτες, αλίμονο, να κοροϊδευόμαστε και μεταξύ μας. Αλλά εντάξει θέλω να δούμε και εδώ ένα καλό νέο να πάρετε, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μεγάλο βάρος
Έχετε βάρος δηλαδή, παρότι είστε δυνατοί άνθρωποι, πολύ δυνατοί άνθρωποι. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάτε. Ορίστε, να, ελάτε, το φως στο τούνελ, υπέροχη και πολύ αγαπημένη κάρτα. Βαθιά θεραπευτική κάρτα. Θεραπεύει την ψυχή και το σώμα. Γιατί τα πάντα ξεκινούν από μέσα μας. Όταν μέσα μας δεν είμαστε καλά, πώς μπορούμε να είμαστε καλά έξω μας. Και εδώ πολλές φορές η κάρτα εμφανίζεται μετά από κάτι πολύ δύσκολο που μπορεί να έχει βιώσει ένας άνθρωπος και έρχεται να του πει η κάρτα, ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Συγγνώμη. Λοιπόν, υπάρχει φως στο τούνελ, μην αφήνεις τη φλόγα μέσα σου να σβήσει, έχει ελπίδα και πίστη σε όποιο Θεό πιστεύει ο καθένας σας, γιατί η πίστη είναι μια τεράστια δύναμη, αλλά και στον εαυτό σου μεγάλη πίστη ότι μπορείς να τα φτιάξεις όλα από την αρχή. Και είναι ακριβώς η κάρτα, το αστέρι που ακολουθεί μετά τον πύργο. Υπάρχει μια τέτοια εξαιρετική ροή και σειρά στις κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, που είναι πραγματικά έτσι πάρα πολύ εντυπωσιακό και όμορφο. Γιατί έτσι συμβαίνει. Αν θα κάνετε μία αναδρομή σε παρελθοντικά δύσκολα γεγονότα, θα δείτε ότι μετά από ένα διάστημα, όταν καταλάγιασε αυτός ο πόνος, η στεναχώρια, οτιδήποτε, μετά πάλι η ελπίδα μέσα σας ήρθε να σας φωτίσει την καρδιά σας και την ψυχή σας και τη ζωή σας. Εντάξει, αυτά είναι τα ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Βασιλιά Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Υδροχόου. Τι λέω, συγγνώμη, Υδροχόος είναι το αστέρι στη Μεγάλη Αρκάνα, Βασιλιάς Κούπα είναι με το Σκορπιό, αστρολογική αντιστοιχεία, και εδώ έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα. Ανεξαρτήτως όμως ζωδίων, θεωρώ ότι θα υπάρξει ένας άνθρωπος που θα σας στείλει ένα μήνυμα, μπορεί να μην είναι μόνο καθαρά ερωτικό, μπορεί να είναι φίλος, μπορεί να είναι φίλη, πάντως είναι κάτι που περιστοιχίζεται με πάρα πολύ αγάπη. Δηλαδή αυτό θα σας, μπορεί αυτό να είναι που θα σας δώσει έτσι, θα σας κάνει ένα άνοιγμα και θα σας κάνει να νιώσετε ότι εντάξει, ό,τι έγινε έγινε, πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω τώρα. Γιατί και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Λοιπόν, άρα θεωρώ ότι εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο το κλείσιμο του ανοίγματός σας, γιατί μας αφήνει με το αστέρι της ελπίδας. Τι γίνεται εδώ, παιδιά, παίρνετε όλους τους βασιλιάδες εσείς? Νάτος και ο βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Τώρα έρχονται να μας ξαναμπερδέψουν εδώ οι κάρτες. Φυσικά μπορεί να δηλώνει κατάσταση, έτσι. Δεν είναι μόνο ερωτικά. Συγγνώμη, δεν αναφέρονται μόνο σε πρόσωπα. Αναφέρονται και σε καταστάσεις. Άντε, μία καρτούλα ακόμα στο δικό σας άνοιγμα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ. Ήθελα διευκρινιστική κάρτα για αυτό το βασιλιά και θεωρώ ότι αυτός ο βασιλιάς μπορεί να ανήκει εδώ σε όλα αυτά τα δύσκολα και στο χωρισμό. Μακριά να μείνετε, πολύ μακριά. Χειριστικός άνθρωπος, έτσι δεν μπορούμε να διαπραγματευτούμε, να διαχειριστούμε, εύκολα, καθόλου εύκολα τέτοιους ανθρώπους. Μείνετε μακριά. Έχουμε και το ζώδιο του εγώκερο εδώ. Μείνετε εδώ. Μείνετε εδώ σε αυτές τις υπέροχες ενέργειες και σε αυτά που έρχονται τα πολύ όμορφα. Δεχτείτε, αν μπορεί να είναι ένας φίλος, μία φίλη, όσο άσχημα και αν νιώθετε, βγείτε έξω, να πιείτε έστω ένα καφέ, να πιείτε ένα ποτό, να πείτε μία κουβέντα. Ό,τι θέλετε, εν πάση περιπτώσει, λίγο να αλλάξετε αυτές εδώ τις ενέργειες και να ξαναβρείτε τη δύναμη που έχετε τεράστια
για να συνεχίσετε παρακάτω. Και ποιος ξέρει, εδώ ας πούμε από μια φιλία μπορεί να έρθει να εξελιχθεί σε μια υπέροχη σχέση. Κανείς δεν ξέρει τι μπορεί να φέρει η επόμενη στιγμή στη ζωή του. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.